Στέλνουμε σήμερα από εδώ, από την καρδιά της Αθήνας, από την πρωτεύουσα των Ελλήνων και των ελληνικών περιφερειών, από τον τόπο που ευδοκίμησε το μέτρο και η λογική, από την πόλη που κουβαλά τις μνήμες αιώνων και αντανακλά ολόκληρη την ιστορία της πατρίδας μας. Ένα πολύ καθαρό και ηχηρό μήνυμα. Την Κυριακή αλλάζουμε περιφερειάρχη. Αλλάζουμε και πηγαίνουμε μπροστά. Την Κυριακή... Την Κυριακή αλλάζουμε και δήμαρχο. Πηγαίνουμε μπροστά. Ξεκινάμε μια νέα προσπάθεια για να σηκώσει η Αττική ξανά ψηλά το κεφάλι, για να κάνουμε τους πολίτες του Λεκανοπεδίου περήφανους ξανά, για να ενώσουμε τις τοπικές μας κοινωνίες γκρεμίζοντας τις διαχωριστικές γραμμές που κάποιοι ύπουλα έστησαν τους προηγούμενους μήνες, για να διασφαλίσουν την πολιτική τους επιβίωση. Όμως ματαιοπονούν. Τα αποτελέσματα των εκλογών τους διέψευσε. Τα αποτελέσματα στις 2 του μηνός θα τους διαψεύσει. Δεν διχάζουμε τους Έλληνες. Τους ενώνουμε. Ενώνουμε τους πολίτες της Αττικής. Οι πολίτες της Αττικής είπαν όχι στον διχασμό, όχι στις ψεύτικες υποσχέσεις, όχι στα fake news, στη λάσπη και τις κοφαντίες, όχι στην παράταση της σημερινής παρακμής, όχι στις αποτυχημένες συνταγές του παρελθόντος. Με την ψήφο ξεκαθαρίζουμε από την αρχή ότι ο πολίτης της Αττικής δεν συμβιβάζεται άλλο με την υποβάθμιση της δικής του καθημερινότητας. Δεν θέλουν να επιστρέψουν στο πρόσωπο και στις πολιτικές του χθες. Ψήφισαν ήδη αλλαγή για να κάνουμε επιτέλους μια νέα αρχή για την Αττική μας. Και η παράταξή μας ακούει τη φωνή των πολιτών, αφού γκράζεται τις αγωνίες τους, νιώθει τις ανάγκες τους και είμαστε έτοιμοι να ανταποκριθούμε στη μεγάλη ευθύνη. Είμαστε έτοιμοι να κάνουμε ένα νέο ξεκίνημα που η κοινωνία ζητά. Προχωράμε δυνατά, προχωράμε μπροστά, όλοι μαζί με αυτοπεποίθηση και αισιοδοξία για το μέλλον που έρχεται.